Ανατολική Μεσόγειος 2015. Ο μενόμενος εμφύλιος στη Συρία και η άνοδος του Ισλαμικού κράτους αναγκάζουν χιλιάδες ανθρώπους να πάρουν τον δρόμο της προσφυγιάς για να σώσουν τη ζωή τους, για να διασφαλίσουν το μέλλον των ιδίων και των παιδιών τους μακριά από τον τρόμο και το θάνατο. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά, ακόμα και νεογέννητα, στιβαγμένοι σε βάρκες και σαπιοκάραβα, ξεκινούν το επικίνδυνο ταξίδι τους για την υπηρετική Ευρώπη. Στόχος και ελπίδα τους να κερδίσουν ξανά το δικαίωμα στη ζωή. Πρώτος προορισμός τους στα κοντινότερα υπηρετικά παράλια της Ευρώπης. Η Ελλάδα, από που, αν φτάσουν ζωντανοί, ευελπιστούν να περάσουν στις βορειότερες ευρωπαϊκές χώρες για να βρουν μια καλύτερη ζωή. Ο δρόμος προς την δική τους Ιθάκη δύσκολος, γεμάτος κινδύνους και αβεβαιότητα. Τα ναυάγια και οι νεκροί, καθημερινό φαινόμενο στα νησιά του Αιγαίου και τα παράλια της Μικράς Ασίας. Οι ελληνικές αρχές, ομάδες εθελοντών και απλοί πολίτες, κάτοικοι των νησιών, δεν προλαβαίνουν να περισυλλέγουν ναυαγούς πρόσφυγες από τη θάλασσα. Για το λόγο αυτό, ο οργανισμός Frontex, που έχει ως αποστολή την φύλαξη των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, καλεί τις χώρες μέλη του σε μια κοινή επιχείρηση έρευνας και διάσωσης προσφύγων ναυαγών από το Αιγαίο πέλαγος. Ανάμεσα στις χώρες που δηλώνουν συμμετοχή σε αυτή την ανθρωπιστική επιχείρηση, η Κύπρος και η λιμενική και ναυτική αστυνομία με την ΑΚΑΤΟ Ονίσιλος και 24 μέλη της. Η Κυπριακή Αποστολή αναχωρεί στις 30 Οκτωβρίου από το λιμάνι Λεμεσού. Προορισμός της η Χίος, στη θαλάσσια περιοχή της οποίας έχει καθήκον να περιπολεί για τον επόμενο μήνα. Η αποστολή αποτελείται από 12 άτομα, τα οποία παρέμειναν στη Χίο για 15 ημέρες. Ακολούθως, άλλα 12 μέλη της λιμενικής και ναυτικής αστυνομίας αντικατέστησαν τους συναδέλφους τους για άλλες 15 μέρες. Η αποστολή μας ήταν να βοηθήσουμε τους πρόσφυγες που έφευγαν από την Τουρκία. Συνήθως ήταν Σύριοι από την Τουρκία, από τα παράλια της Τουρκίας ερχόντουσαν στη Χίο για να παραληφθούν από τις αρχές και να τους βοηθήσουν να πάνε στο σκοπό τους, που ο σκοπός τους από ό,τι καταλάβαμε ήταν η Ευρώπη. Ήταν ανάμεικτα τα συναισθήματα. Φυσικά είναι και η γοητεία του άγνωστου και το challenge της επιχείρησης, γιατί τέτοιου είδους επιχειρήσεις δεν έχουμε τόσα περιστατικά στην Κύπρο όσα είχαμε να αντιμετωπίσουμε στη Χίο. Ξέραμε ότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε κάποιες καταστάσεις δύσκολες, γιατί ήταν και χειμώνας, οι καιρικές συνθήκες χειροτέρευαν όσο προχωρούσε προς το χειμώνα. Είχαμε δει και τις τηλεοράσεις όλα αυτά τα περιστατικά με πνιγμούς, με έτσι με αλλιώς. Το ταξίδι για τη Χίο δύσκολο. Ο κακός καιρός αλλά και ένα πρόβλημα που προέκυψε στο σκάφος λόγω της άγριας θάλασσας καθυλώνει την Κυπριακή Αποστολή για 3 μέρες στο λιμάνι της Χίου. Οι συνάδελφοι αντιμετωπίσαν πολύ κακές καιρικές συνθήκες όταν πήγαιναν. Γι' αυτό και αναγκαστήκαν να κάνουν στάσεις διάφορες. Καθοδόν για Χίο, 8-9 μίλια πριν το λιμάνι, σε έναν τρανταγμά. Χάσαμε το σύστημα διαχείρισης του σκάφους, το ηλεκτρονικό. Δηλαδή, για να καταλάβετε, είναι ένα σύστημα το οποίο ελέγχει όλο το σκάφος, αν βάλεις νερά, αν έχεις πλοήγηση, τα αλάρμς όλα του σκάφους, οτιδήποτε μπορεί να συμβεί στο σκάφος, χάθηκε. Λόγω της θαλασσοταραχής που βράμε μετά τη Σάμον προς τη Χίο. Γιατί τα σκαμπανεβάσματα του σκάφους και τα χτυπήματα. Εμπλό μπορείς να δεις πολλά πράγματα, ειδικά με τον καιρό που αντιμετωπίσαμε. Προσπαθήσαμε κάποια βασικά πράγματα να τα δούμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε κάτι και έπρεπε να περιμένουμε να πάμε λιμάνι να διορθώσουμε το θέμα. Πήγαμε λιμάνι Χίου, αλλά πήγαμε τη Βλάβη, αλλά τη Βλάβη δεν σου επέτρεπε να ξαναφύγεις από λιμάνι. Δηλαδή, δούλευκε το σκάφος, απλά ήσουν τυφλός πας στο σκάφος, δεν μπορείς να βλέπεις τίποτε. Διορθώσαμε το θέμα, αρχίσαμε περιπολίες. Οι πρώτες εικόνες από το προσφυγικό πρόβλημα δεν άργησαν να φτάσουν στα μέλη της αποστολής. Η εικόνα του προβλήματος ήταν αποτυπωμένη στα νησιά και τις βραχονησίδες. Μόλις αρκέψαμε να καταλαβαίνουμε και πού είμαστε εμείς, δηλαδή αρκέψαμε και βλέπαμε τα νησιά που ήταν γεμάτα σωσίδια πάνω, κάτι βραχονησίδες, πέντε φορές. Ήταν πορτοκαλιές οι βραχονησίδες, που πράσινες που πρέπει να είναι γκρίζες, τέλος πάντων πέντε, ήταν πορτοκαλιές γεμάτες σωσίδια. Ενώ παρατηρούσαμε όλα τα νησιά ήταν γεμάτον σωσίβια, πορτοκαλιά. Βλέπεις, τις αχτές όλες ήταν γεμάτες.
Και η θάλασσα. Η θάλασσα είχε σωσίβια μέσα στη θάλασσα. Γιατί τα πετούσαν. Τούτοι άμα τα ευκάλασαν που πάνω τους, άμα κοντεύκαν στη στεριά, ευκάλαν τα σωσίβια, λέει σωθήκαμε και πετούσαν τα. Και η θάλασσα γεμάτη. Παρά το τεχνικό πρόβλημα στο σκάφος, η Κυπριακή Αποστολή έκανε την πρώτη της διάσωση πριν καν αναλάβει και επίσημα τα καθήκοντά της. Στο δρόμο προς τη Χίο, το πλήρωμα του Ονίσιλος διασώζει έναν ναυαγό, ο οποίος επέπλε με ένα σωσίβιο στη μέση της θάλασσας. Και μέσα στη μέση του πουθενά, 15 μίλια ναυτικά έξω από τη Σάμο, πριν τη Σάμο, είδαμε ένα σωσίβιο. Δεν κινητούν όπως τα άλλα, δηλαδή βρίσκει αντίσταση. Αμέσως καταλάβαμε ότι έχει βάρος πάνω. Εντάξει, κοντέψαμε του σωσίβιου και ήταν ένας άνθρωπος πάνω, ζωντανός. Μόλις μας αντιλήφθηκε ο άνθρωπος, σήκωσε το χέρι του πάνω. Τότε είπαμε όλοι, άνθρωπος μέσα στο νερό. Είχαμε έναν άνθρωπο όπως το πολίστα, ξέρω, που φκένει πάνω από νερό. Έτσι, πετάχτηκε πάνω ο άνθρωπος. Αμέσως κινητοποιηθήκαν όλοι, βγήκαμε έξω, ετοιμαστήκαμε. Πρέπει κουλούρες, σινιά να ρίξουμε. Ρίξαμε την κουλούρα στον άνθρωπο που ήταν μέσα στο νερό. Πρέπει να σας πω ότι είχε τόση πολύ δύναμη, ο άνθρωπος τραβούσαμε τον αλλά κολυμπούσε μαζί με την κουλούρα να έρθει κοντά στο σκάφος. Παρόλο που ήταν 4 ώρες στο νερό που μας είπε μετά, μάζεψαν τις δυνάμεις του και προσπάθησε να κολυμπήσει προς το σκάφος. Ρίξαμε το σκηνή, ήρθε κοντά, τώρα που πήγαμε να ευκάλουμε πίσω στην πλατφόρμα μαζί με τον Ηλία, παραδόθηκε για μένα, πρέπει να το ευκάλουμε μόνοι μας. Ευκάλαμε τον πάνω με δυσκολία. Και μεταφέραμε μέσα στο σκάφος με ασφάλεια, όπου του παρέχαμε κουβέρτες, ζεστά ροφήματα, γιατί ήταν στο στάδιο να χάσει τις υποθερμίες. Μιλούσα του εγώ και είπε μας, ξεκινήσαμε από Τουρκία, σε ένα σκάφος ξύλινο καμπινάτο, είμαστε 14 άτομα. Στην καμπίνα είχαν μπει 8 μωρά και 2 γυναίκες. Και ήμασταν οι υπόλοιποι 4 άντρες πάνω και οδηγούσαν κάποιος στο σκάφος και έρχομασταν προς την Ελλάδα, λέει. Σε μια φάση αναποδογυρίστηκε το σκάφος, αναποδογυρίστηκε και βυθίστηκε. Δηλαδή τα μωρά και οι γυναίκες πνίγηκαν αμέσως. Και λέει, μα τσίπε μας, τα μωρά και οι γυναίκες μην τους γυρέψετε, λέμε μνημένοι. Έχει ακόμα 3 μες στη θάλασσα, οι οποίοι πιθανόν να τον δανεί, αλλά χωρούσαν στο σωσίβιο, λέει, οπότε όπως εμένα, λέει μας. Εντάξει, ενημερώσαμε το Εθνικό Κέντρο Συντονισμού. Ρωτήσαμε μας αν μπορούσαμε εμείς να πάμε να κάνουμε έρευνες. Ήταν αδύνατο με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούσαν. Αδύνατο, και εμείς όσο και πιέναμε. Δηλαδή θέλαμε να πάμε Χίον και δεν τα καταφέραμε τη συγκεκριμένη μέρα, πήγαμε Σάμο. Και στείλαν ελικόπτερα και ήβραν τους 3, τους άλλους ήβραν τους. Και μετά από λίγες μέρες βλέπαμε και στις ειδήσεις τους Έλληνες, τους δίτες που ανακαλύψαν το ναυάγιο και ευκάλαν τα μωρά από μέσα. Μετά την επιδιόρθωση του τεχνικού προβλήματος, το σκάφος της Λιμενικής αρχίζει τις περιπολίες του στα νερά του Αιγαίου. Το πρόγραμμα πολύωρο και κουραστικό, σε συνθήκες θάλασσας διαφορετικές από αυτές που γνωρίζουν οι Κύπροι διασώστες. Η πρώτη επαφή με τους πρόσφυγες δεν αργεί να έρθει. Οι βάρκες έρχονται καθημερινά κατά δεκάδες από τα παράλια της Τουρκίας. Έβλεπες ένα σκάφος 10 μέτρα πλαστικό, το οποίο είχε 45 με 50 άτομα. Στο γυρό, πάνω στο φουσκωτό, καθόντουσαν οι άντρες και στη μέση, μες στα νερά, οι γυναίκες και τα μωρά. Διούσαν τους μια βάρκα φουσκωτή, φαίνονταν ότι ήταν πρόχειρότητα, απλώς είχε θαλάμους, δεν είχε καρίνα που κάτω. Ήταν ολόισα φλάτ, με κάτι σανίθια και απειροί διούσαν τους και τη μηχανή και έρχονταν, αφού μόνο που τα παίρνανε καταλάβαινες ότι δεν είναι της δουλειάς. Έχουν καμιά σχέση με τη θάλασσα. Η δράση για το κυπριακό πλήρωμα αρχίζει. Η δουλειά τους να παραλαμβάνουν τους πρόσφυγες από τις βάρκες που κινδύνευαν να βυθιστούν και να συνοδεύουν στη στεριά άλλες που ήταν σε καλύτερη κατάσταση. Το έργο της διάσωσης δύσκολο από μόνο του. Όμως τα πολλά μποφόρ του Αιγαίου, όπως και η απειρία των προσφύγων με τη θάλασσα και η απόγνωσή τους, το κάνουν ακόμα δυσκολότερο, αλλά και επικίνδυνο. Και κάποιες βάρκες που κοντεύκαμε να τους πιάμε ήταν μισοβυθισμένοι, δηλαδή ήταν έτοιμοι, αν αρκούσαν άλλο λίγο, ήταν όλοι μες στο νερό, μωρά, μεγάλη. Μέσα στη βάρκα ήταν πολλά πιο δύσκολο, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε και μωρά μικρά.
Και σκέφτομαι ότι πιάνναμε βάρκες οι οποίες μπορούσαν να είχαν 50, 60, 70 άτομα και μέσα και στις βάρκες υπήρχαν μωρά μικρά 2 μηνών, 3 μηνών, υπήρχαν ηλικιωμένοι άνθρωποι 60-70 χρονών, οι οποίοι ήταν πολλά δύσκολο να τους μεταφέρουμε πάνω στο σκάφος και μιλούμε για θάλασσες οι οποίες ήταν 5-6 μποφόρ και γεμάτες με νερό οι βάρκες τους. Οι μετανάστες ήθελαν όλοι να βγουν την ίδια ώρα πάνω στο δικό μας το σκάφο. Ήταν σε τόση απογνωσή που όλοι προσπαθούσαν την ίδια στιγμή να ανέβουν πάνω στο δικό μας το σκάφο. Να φανταστείτε ότι είχε περίπτωση που είμαστε 2 άτομα στην πρίμηνη του σκάφους και μας έδωσαν 3-4 μωρά την ίδια ώρα να τα πάρουμε για να τα ανεβάσουμε πάνω στο σκάφος. Ότι ανεβαίναμε στο νερό, επειδή οι άνθρωποι πρώτη φορά βλέπαν θάλασσα συγκεκριμένη. Δηλαδή ταξιδεύκαν, βάλαν τους μέσα σε μια βάρκα και λέγαν τους πηγαίνετε απέναντι. Αν εμάς θεωρούσαν ότι ήμασταν με ιστολίδα να μπούμε στο νερό, μπορούσαν να πηδήσουμε μες στο νερό για να τους χάσουμε όλους. Η κυπριακή αποστολή μπορεί τελικά να κριθεί ως επιτυχημένη. Και αυτό δεν φαίνεται μόνο από τον αριθμό των διασωθέντων που μεταφέρθηκαν με ασφάλεια στη στεριά από τον Ίσυλος. Φαίνεται και μέσα από τα όσα έλεγαν κάτοικοι της Χίου αλλά και άλλοι συμμετέχοντες στην επιχείρηση στο πλήρωμα του σκάφους. Μπορώ να πω ότι βοηθήσαμε πάρα πολλά, γι' αυτό μας είπαν και πολλά ευχαριστώ το λιμενικό σώμα. Ναι, χρειάζονταν ακόμα ένα σκάφος, δηλαδή και 2 να πηγαίναμε, θα ήταν πάλι ευχαριστησή τους. Και πράγματι έπιασε τόπο η αποστολή μας, διότι κάναμε πολλή δουλειά. Μιλώ σου ότι πριν συνελέξαμε 715 άτομα, θυμάμαι καλά. Κάναμε περίπου 10 ώρες, ήταν υπεραρκετές και κάτι το υπεράνθρωπο. Κάναμε παρέα με γιατρούς του κόσμου και περπατούσαμε ένα βράδυ στο παραλιακό. Και μας σταμάτησαν μετανάστες και μας έσφυγαν το χέρι λέγοντας μας ευχαριστώ. Ο γιατρός που μας παρακολούθησε τη σκηνή μας λέει, νομίζω αυτόν τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Όσο για τους ίδιους τους συμμετέχοντες στην αποστολή, ούτε συζήτηση. Αν το καθήκον τους ζητούσε να συμμετάσχουν ξανά σε μια τέτοιου είδους αποστολή, θα ήταν από τους πρώτους που θα δήλωναν παρόν.